Έχουμε δίπλα μας τον Παξεβάνη τον Δημήτρη, έναν οδηγό της κατηγορίας MX2. Έχεις ακολουθήσει και τους τρεις αγώνες από το Summer Cup 2009, Δημήτρη. Σήμερα κατάφερες και πήρες μια τρίτη θέση για το μεγάλο τελικό. Πες μας λίγο για το σημερινό τον αγώνα. Ο σημερινός αγώνας ήταν αρκετά δύσκολος, γιατί στην αρχή είχε λάσπη, μετά η πίστα ξεράθηκε και στο μεγάλο τελικό άρχισε να ψυχαλίζει. Ήταν λίγο επικίνδυνα γιατί γλιστρούσε. Αλλά κατά τα άλλα ήταν πολύ καλά. Για τους προηγούμενους δύο αγώνες μάθαμε ότι είχες κάποιες ατυχίες. Ναι, είχα πτώσεις στο μεγάλο τελικό και στους δύο τους αγώνες και έτσι δεν κατάφερα να πάρω καλές θέσεις. Και ήμουν σχετικά πίσω. Σήμερα είδαμε όμως ότι πίεσες αρκετά, για αρκετό διάστημα ήσουν μπροστά. Δεν κατάφερες όμως να κρατήσεις αυτό το ρυθμό. Τι φταίει, Δημήτρη? Εντάξει, λίγο ότι κουράστηκα. Εντάξει, γλιστρούσε και η πίστα. Σαφώς από ό,τι είδαμε ξεκίνησε με πάρα πολύ ζέστη ο καιρός και τώρα εδώ πέρα έχουμε αέρα και βροχή. Σίγουρα έχει επηρεάσει πάρα πολύ την ψυχολογία. Ήταν ένας δύσκολος, όπως είπες, ένας δύσκολος αγώνας. Παρ' όλα αυτά όμως κατάφερες και πήρες την τρίτη θέση για το μεγάλο τελικό. Έγινε, Δημήτρη, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Γεια σας.